Υπογράφουμε σήμερα μία ακόμη σύμβαση με τον κύριο Τσεσμελή, υδραυλική μελέτη επίλυσης της ροής του ποταμού Λουτρού, προκειμένου να κατασκευάσουμε την πεζογέφυρα στα Λουτρά μετά την καταστροφή της από τα απρόσμενα καιρικά φαινόμενα του 2021. Έχουν, για να γίνει μία γέφυρα, 5 μελέτες περίπου είναι στην σειρά που πρέπει να γίνουν. Έχουν προηγηθεί ήδη η τοπογραφική και η γεωτεχνική μελέτη. Αναλαμβάνετε τώρα, κύριε Τσεσμελή, να κάνετε την υδραυλική μελέτη. Και μέσα σε ένα δίμηνο που έχετε την συμβατική υποχρέωση να μας την παραδώσετε, θα ακολουθήσουν άλλες δύο, η στατική και η περιβαλλοντολογική, προκειμένου να έχουμε όλα εκείνα τα δεδομένα, τα οποία θα μας δώσουν την εικόνα για τα τεύχη δημοπράτησης και να, με ασφάλεια να κατασκευάσουμε αμέσως μετά την πεζογέφυρα στα Λουτρά. Δώστε μας λίγο μια εικόνα του βαθμού δυσκολίας και σε ποια φάση περίπου βρισκόμαστε. Είναι μια τυπική υδραυλική μελέτη επίλυσης ροής του ποταμού. Ουσιαστικά μέσα από την υδρολογία παίρνουμε μια παροχή ενός ακραίου φαινομένου για να δούμε πού θα έρθουν οι γραμμές πλημμύρας. Γίνεται μια υδραυλική επίλυση που βασίζεται πάνω στο τοπογραφικό και γίνεται ουσιαστικά μια αξιολόγηση για το πού θα είναι οι γραμμές πλημμύρας και κάποια στοιχεία για τη ροή, όπως ταχύτητα κτλ. Τα οποία τα παίρνει ο στατικός για να υπολογίσει κάποια δεδομένα για τα στατική επίλυση. Πού θα τοποθετήσει τα ακρόβαθρα, τα μεσόβαθρα κτλ. Είναι μια υποστηρικτική μελέτη ουσιαστικά που αποσκοπεί στην κατασκευή της πεζογέφυρας.